Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο «Εφαρμογές της βιολογίας στην ιατρική» διανύει ήδη το 26ο έτος λειτουργίας του και βρίσκεται υπό συνεχή αναμόρφωση και αξιολόγηση. Αρχικά λειτουργήσε το Φεβρουάριο του 1997 και μετά από σειρά εκπαιδευτικών αλλαγών και επανειδρύσεων παρουσιάζει στο τρέχον έτος ένα πλήρως ανανεωμένο πρόγραμμα σπουδών. Το παρόν μεταπτυχιακό πρόγραμμα προσφέρεται από το Τμήμα Βιολογίας και την Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ. Στόχος του προγράμματος είναι η δημιουργία αποφύτων ικανών να σχεδιάζουν, να υλοποιούν και να δημοσιεύουν ποιοτική επιστημονική έρευνα σε αντικείμενα σχετικά με παραγωγικές δραστηριότητες που αναπτύσσονται σήμερα ταχύτατα στον χώρο της βιολογίας και της ιατρικής. Προσφέρει υψηλού επίπεδου θεωρητική και πρακτική επιμόρφωση αλλά και μετεκπαίδευση πτυχιούχων βιολογικών και ιατρικών επιστημών, καθώς και άλλων συναφών κλάδων πανεπιστημιακής και τεχνολογικής εκπαίδευσης σε γνωστικά αντικείμενα τα οποία σχετίζονται με το σύνολο των σύγχρονων θεωρητικών και τεχνολογικών εξελίξεων στον τομέα της βιολογίας, της ιατρικής αλλά και της γενικότερης βιοτρικής έρευνας. Επιπλέον παρουσιάζονται δυνατότητες αξιοποίησης και καινοτόμων προϊόντων και υπηρεσιών, καθώς και δημιουργίας νεοφυών επιχειρήσεων έντασης γνώσης, spin-offs κτλ. Οι απόφοιτοί μας θα αποκτήσουν τις κατάλληλες δεξιότητες και επιστημονικά εφόδια, προκειμένου να επιλεγούν για την απασχόλησή τους τόσο σε φορείς του δημοσίου τομέα, για παράδειγμα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, ερευνητικά instituta κτλ., όσο και εταιρείες του ιδιωτικού τομέα, π.χ. διαγνωστικά εργαστήρια, εταιρείες κοσμετολογίας, εταιρείες παροχής υπηρεσιών υγείας, φαρμακευτικές εταιρείες, εκπαιδευτικούς οργανισμούς κλπ. Στα πλαίσια του μεταπτυχιακού προγράμματος προβλέπεται υποχρεωτική ερευνητική διπλωματική εργασία και φυσικά υπάρχει δυνατότητα συνέχισης των σπουδών για την απόκτηση διδακτορικού διπλώματος.